Ναι, αρχό, σε zoom, πάμε, ύψος. Ναι. Επόμενος. Μπίλης. Τζίμι. Τζίμι. Ναι, άρχε, από πού πούτησε. Όχι από πάνω. Μόλι ψωράρα. Λοιπόν, Στη Δήμητρα αφιερωμένο. για τη Δήμητρα! Το είπαμε. Τσουνάμι. Στέφανος. Και εδώ βλέπουμε μια κάμπλα της Σαβρίνα. Θα πέσει. Σαβρίνα είναι εύκολο, ρε! Το πολύ με την πλάτη να σκάσει. Είμαι το κόλλο. Πονάει με τον κόλλο, πρόσεχε, έχω πέσει. Τώρα δεν κατεβαίνει. Τώρα δεν κατεβαίνεις στη βουτά. Τι μένεις εκεί